σας προσκαλούμε σε ένα μουσικό ταξίδι στη ρεμπέτικη ψυχή της Θεσσαλονίκης. Μια παράσταση γεμάτη μνήμες, ήχους και ιστορίες από τα στενά της άνω πόλης μέχρι τα καπηλιά του λιμανιού. Μέσα από αυθεντικά ρεμπέτικα τραγούδια και αφηγήσεις, ζωντανεύουμε την εποχή που η Θεσσαλονίκη ήταν σταυροδρόμι πολιτισμών και τόπος έμπνευσης για τους ρεμπέτες. Ελάτε να γίνουμε μια παρέα, να τραγουδήσουμε, να χορέψουμε και να τιμήσουμε την πλούσια ρεμπέτικη παράδοση της πόλης μας. Ζωντανή μουσική, θεατρικά δρόμενα, χορός και ατμόσφαιρα παλιάς Θεσσαλονίκης. Ρεμπέτικο στο χρόνο, Θεσσαλονίκη της καρδιάς. Κινηματοθέατρο Αθήνεων. Ώρα έναρξης 8. Σάββατο 31 Μαΐου. Διοργάνωση Εταιρεία Τέχνης και Πολιτισμού Βάκχη.